Μπες στο mylogo-t-shirt.com και δημιούργησε προσωπικά δώρα με το δικό σου σχέδιο, σλόγγαν ή φωτογραφία ανάλογα με την περίσταση. Έχουμε δίπλα μας τον πρόεδρο της Ομοσπονδίας, τον Αντρέα τον Μουζουρδίδη. Πρόεδρε, καλησπέρα και συγχαρητήρια πρώτα απ' όλα που συνεχίζετε αυτή την παράδοση που έχει δημιουργηθεί τα τελευταία χρόνια και τη στήριξη στο τροχοκάθισμα, στο άθλημα αυτό, το οποίο φέτος μάλιστα προσπαθήσατε να το αναβαθμίσετε κιόλας. Συγχαρητήρια αξίζουν και ανήκουν στους πρωταγωνιστές που δεν είναι μόνο αυτές οι δύο ομάδες, αλλά είναι επίσης και η ομάδα του Απόλλωνα στη Λεμεσόν και η ομάδα του Απόψη Μπάφου. Ευελπιστώντας ότι του χρόνου θα έχουμε και άλλες συμμετοχές και άλλες ομάδες, γιατί θεωρούμε ότι δίνουμε έναν κίνητρο και πολλά μηνύματα με τη συμμετοχή αυτών των ατόμων στο πρωτάθλημα της Ομοσπονδίας μας. Θα ήθελα να ευχαριστήσω πάρα πολύ την Ομοσπονδία, την Οργάνωση Παραπληγικών Κύπρου και ιδιαίτερα τον πρόεδρο της, τον κύριο Δημήτρη Λαμπριανίδη, για την άριστη συνεργασία την οποία έχουμε τον τελευταίο χρόνο και θα την ενισχύσουμε βεβαίως με κάποιες ενέργειες τις οποίες θα κάνουμε. Θα ήθελα να ευχαριστήσω μεγάλο χορηγό της Ομοσπονδίας, στην ΟΠΑΠ Κύπρου, για τη συνεχή στήριξη τόσο στην Ομοσπονδία αλλά και στο αγωνιστικό άθλημα του τροχοκαθίσματος και βεβαίως και την Αρχή Ηλεκτρισμού, η οποία κατά την περασμένη. Κατά τη διάρκεια του καλοκαιριού μας έχει χαρίσει δύο τροχοκαθίσματα αγωνιστικά για τις ανάγκες της Εθνικής Κύπρου. Είμαι πολύ συγκινημένος διότι έχω φίλους οι οποίοι αγωνίζονται στην ομάδα του ΥΦΕΣ, που είμαστε συμμαθητές. Εγώ είμαι τυχερός που στέκουμε, αλλά οι φίλοι μου κάθονται στο καροτσάκι και μου έχουν δώσει πολλά μαθήματα ζωής σήμερα, γιατί θεωρούμε πολυτέλεια την υγεία μας και θεωρούμε ότι κάποια πράγματα μικρά στη ζωή είναι αυτά που πρέπει να μας δίνουν σημασία. Θέλω να στείλω και ένα μήνυμα σε όλους τους νέους. Προσοχή στους δρόμους, όχι στο αλκοόλ, όχι στην υπερβολική ταχύτητα, όχι στα ναρκωτικά. Ο αθλητισμός δίνει ζωή και δύναμη. Αντώνια μου, επιτρέψεις, δεν μπορώ να πω κάτι άλλο. Ευχαριστώ πάρα πολύ.